Γεια σας παιδιά, είμαι ο Φρύσος και σήμερα κάνουμε το δεύτερο βίντεο σε μια μέρα που θα γίνει escape. Συγγνώμη, ναι, ξέρω, άργησα πολύ να παίξω στο κανάλι escape, συγγνώμη, αλλά θέλω να σας δείξω τα brain open και να ανοίξουμε μερικά like μου. Άρα λοιπόν παιδιά, είμαστε εδώ πέρα στην Πασίνη. Εδώ πέρα είναι στο πάμπο, στο βέβαια παιδιά, να κόψουμε το ρόμπαξ να δείτε. Αλλά δεν πάω να ρόμπαξ να κόψουμε. Άρα ξεκινάμε. Έχω αυτό το αγκαλίνι λαχαλίνι. Έδωσα δεξιά που το βλέπετε, βγάζει το λαμπίνι. Μετά έχω την κρετέρα μπιτσικρετέρα, level 52. Μετά έχω ολόκληρα γελίδες, level 66. Βγάζει πάρα πολλά μπουράκι. Μετά αυτό, μετά το παιδιά αυτό θέλω να δείξω. Εδώ πέρα ένα λαβάκα σαπινίτα, level 55. Μετά έχω λας ταβακίτα σαπινίτα, level 48. Δηλαδή το βγάζουμε λίγο μπουράκι. Όταν έχει να κάνει με λαβάκα σαπινίτα, βγάζει λίγο. Μετά έχω ένα λαβάκα σαπινίτα, level 60. Μετά έχω άλλο ένα γαλίνι, λαπαλίνι, level 36. Και παιδιά, μετά έχω ένα γουέστο γελίνι, epic. Δεν βγάζει και αυτό μπίλιο. Λοιπόν, μετά από τις μέρες. Δύο εικόνες λοιπόν, και αυτό. Και αυτό, αυτό θα γίνει εγώ. Δύο εικόνες, ναι, εικόνες θα σας πω λίγο. Έχω ένα το κουμπίνι level 51. Έχω ένα pop level 47. Έχω ένα lacrade combinazioni level 47. Ένα λαμπάκα σατούνι σατουνίτα. Όχι, λάστρα βασικά σατουνίτα level 56. Ένα ροζ πελαγωνίτες level 49. Δηλαδή 3,5 σατούνι. Έχω ένα γκατίνο μπρίτο, level 36. Έχω λας παραγωνίτες, level 45, 2 εφών. Αυτό είναι μπλουτ. Ροζ παραγωνίτες, level 66. Έχω dragon καμερόνι, level 60. Και από αυτά βγάζει σίξε, βγάζει 60, 76 μπλου. Μετά έχω άλλο ένα τετριγίνι για το σκοτάνι, level 56. Δεν έχει βγάλει το λίγο αυτό. Αλλά πάμε πάνω πάνω. Έχω άλλο ένα τετριγίνι, level 51. Έχω ένα σαγκόλα level 32, Emerald, έχω και μια σπεσόνα συνόρα, level 53, Secret και 2 cents. Ναι, θα κάνω αυτό το Secret και θα κάνω ένα πολύ ξεχωριστό. Ζαρτίνο, Ντοτινοτίνο, level 46. Και πάμε πάνω στο γκρι. Ένα λαμπάκα σατούνι σατουνίτα, level 59. Είναι και αυτό το έκανα στο γκρι.
7. Άλλο νερά βάκα θα πούμε στο κινητά, άλλο 54. Από εκεί που έχω ένα ταπούτο το νητούτο, level 48. Μετά έχω ένα ουκί το σανούτο, gold, level 34. Από εκεί πέρα έχω ένα Ματέο, Emerald, level 48 και στο τέλος έχω ένα με 2 εικόν Αυλαφάν. Επειδή βγάζει Αυλαφάν και είναι level 67. Και βγάζει 18,29 τrillion στο δευτερόλεπτο. Και είναι το καλύτερο βλέμμα και το στην άλλη. Δεν είναι κατάσταση, δεν είναι αυτό που θα είναι. Παιδιά, δυστυχώς όμως δεν έχω το βοηθή, γι' αυτό δεν έχω πάλι λίγο αυτό. Παιδιά, θα προσπαθήσουμε να κάνουμε Lucky Block, όχι μόνο να κάνουμε Lucky Block. Ahora, veamos entonces a ver si está Lucky Block. ¿Dónde debo? Ya, vamos a la foto acá. Αυτό εδώ και αυτό μαζί. Έχουμε κι άλλα λάθη. Έχω αυτό εδώ με 2 εικόνες. Θα ανοίγουμε. Ωραία. Πάμε αυτό το εξηγήσω. Μάλιστα. Το εξηγήσω που είναι χαράτα. Όχι, παιδιά, άμα έχει κάτι καλό θα το φάω. Παιδιά, είναι αστικό στο κοινό. Θα δείξουμε αυτό κοινάμε. Και σε τέτοια απόσταση να μην μπορούν να οπληρώσουν. Όχι να παιδιά, στο κείμενο εγώ το έκανα να πάω προς τα πίσω για να μην πεθάνω. Τώρα είδατε τη μόνη σου. Με το ζώο δείξε μόνο. Αυτό παιδί τώρα έχει το δείξε. Δεν το κάνω έτσι. Παιδιά, δεν έχει ένα αυτό. Για το κοινό το μυστικό. Πάμε και αυτό. Τι θέλω. Το πέραμε. Να κλέπω αυτό από το θεωρώ μετά. Εδώ πηγαίνω. Πάμε αυτό εδώ το μπω. Τι πρέπει. Όχι δεν πρέπει. Πάμε και
κάνουμε και το για να κάνω και το βάσιμο στο κίνδυνο. Μόνο ένα 3-4 κάπου εκεί. Και παιδιά, ένα tip, άμα παίζετε escape συγγνώμη και έχετε Abra Farm level 67 για να είναι και το 6 level, τα secret εδώ πέρα κάνουμε από πίσω του ακριβώς, να είναι περισσότερο και μας δίνει Abra. Και να μίλησε αυτό εδώ που βγάζει πολλά billion. Ωραία παιδιά, θα το ανταλλάξουμε με κάποιο από εδώ πέρα. Με αυτό εδώ. Θα πάμε κάτω, με το βάζουμε κάτω εδώ. Πού να το βάλουμε. Κάτι που να δίνει πιο λίγο από ό,τι ήταν. Ωραία, θα βγάλω αυτό το τουρκικό και θα βάλω αυτό. Θα μου βγάζει κάτι ένα billion, ακριβώς ένα billion. Όπως αυτό εδώ, θα βγάζει τόσο. Ωραία παιδιά. Και αυτό θα το κρατήσω. Θα βγάλουμε και αυτό. Γενικά, άμα έχετε αυτό, να τα ανοίγετε εδώ πέρα τα like box. Θα γίνει άβρα. Παιδιά, θα βγάλω όσο μπορώ. Θα γίνει στο τέλος του έθνου. Έχω αυτό το secret του blog. Έχω και αυτό εδώ. Έχω και αυτό εδώ. Και αυτό εδώ το secret. Παιδιά, τι θα είναι στο θέμα, δεν θα είναι το δείτε. Να δούμε, να το. Secret, και δεν ξέρω αυτό. Δείτε το. Και βγάζει, παιδιά, δείτε λίγο στο σαμπίλι. Φανταστείτε άμα το ανεβάσει λίγο τώρα. Ωραία με το λαμπάκα. Να ξαναδεί. Και εσένα σε κατά. Παιδιά, θα πω τα εσάς στην πρώτη. Όλα να ανεβάσουν το σύστημα. Όλα και πιο πολύ το ανεβάζουν. Εντάξει, να κάτω. Παιδιά βγάζει κυρίως. Παιδιά βγάζει πιο πολλά και από το άγραφο. Όχι, να λύνω. Για 4 τηλέφωνα. Για αυτό όμως θα πω ότι πρέπει να βγάζει πολλά. Όλα να ξαναδώ. Εδώ 69 το έκανα. Δεν το έδει. Aquí να βγάζει πολλά λεπτά να μας πείτε. Πάω κάτω. Θα κατεβάσω τώρα και το αυτό. Παιδιά, δηλαδή η καμερά μου με πάει να φέρει το συστήμα βλέπει. Άμα θέλετε να με δείτε να αποκτώ, κάντε με εγγραφή και like. Και κάντε εγγραφή ή ίσως να αποκτήσετε. Άμα δείτε από πάνω μου, εγώ βγάζω 44,4 πλήρων το δευτερόλεπτο. Να το κάνετε. Είναι πάρα πολύ. Αυτό όχι, δεν είναι αυτό το θέλω. Είναι δυτικό παιδί μου, δεν έχω τώρα λεπτό. Εγώ δεν έχω δει πρώτο να δω τι θα γίνει. Θα δω αυτό παιδιά, αυτό το παιδί, αυτό το κάποιο.
Τώρα δεν ξέρω τι. Εγώ αυτό. Α. Και βάλω αυτό που είναι το άσχετο. Δεν είναι το κοντό. Ωραία. Αυτό το είναι. Ωραία. Το βάζω. Και τώρα. Όλος ένα Turbo Fruit του 2018 Brut. Παιδιά, δεν νομίζω κάποιος να το θέλει αυτό, έτσι. Κοιτάξτε από το είναι. Είναι σύγχρονο. Το πουλάμε χωρίς δεύτερη σκέψη. Το πήρησα. Αυτό το είναι. Α, το τσιμπέλι. Το πουλάω. Παιδιά, εγώ πουλάω γενικά ότι είναι κάτω από σύγκο, από κόσμο και σύγκο. Άντε και άντε και μπρε γκοτ το πολύ. Καλά. Φύγω καμένο. Δεν δουλεύετε. Έβαλα φύγω καμένο για να μου δώσει ένα φύγω καμένο. Και τι το πρώτο φύγω. 15 δεύτερο. Τρία δεύτερο. Και το μήνυμα. Παιδιά μας δουλεύει, το θέτω. Αυτό που μας δίνει μας δουλεύει. Δεν κόπτωτα. Το χαλί μας δουλεύει. Έχω πάρα μου κάτι εδώ. Έτσι, ωραία, παίρνουμε και αυτό και αυτό. Παιδιά, κάνω το απλά το έχει κάνω μια άλλη κατοίκη. Θα τα πετάξω εδώ και θα πετάνε. Μου έρχεται ένα ίδιο καμέρο, το άλλο ένα γκατίνο νεονινό, θα τέτοιο, το άλλο 36 και ένα τεραρίτο, θα το δώσω στο φίλο του. Χάρη να δεν χρειάζεται παιδιά, δείτε ποια έχει. Πιστεύω να κλέψω τώρα. Και χάρη και με τα δικά μου παιδιά, ένα μπονάκα μπαλαμπού και άλλα το θέλω να σου πάρω. Τίποτα άλλο γιατί κρατάω κάτω να τα δώσω τώρα. Παιδιά, θα σας μάθω μια τακτική διάδοση. Ανεβαίνετε, παίρνετε λίγο, θέλω να κάνετε λίγο παρκόριο. Πάμε στο αυτοδίνο. Κάτω, 1, 2, 3 και έτυχε ένα καπονσίνι μάμα και ένα ολομπουκίνα αναστήνει ανταλλάξαμε το ολομπουκίνα αναστήνει με αυτό το
Καπουτσίνο με κάνει 3,5 τιλίλιον. Παιδιά, πάμε να το βάλουμε. Παιδιά, δεν πατάμε για όποιον το θέλει. Και μετά εννοώ όποιος θέλετε να μου θέλει να γίνουμε like και να μπείτε. Και επίσης παιδιά πλέον μπορώ να διαβάσω τα σχόλια και δεν τα βλέπω. Το έκανε, ένα προβληματάκι του. Και πώς θα ανέβει το καινούργιο βίντεο στο κανάλι. Δεν ξέρω το βλέπω, πώς θα έκανε βίντεο. Το προηγούμενο βίντεο που έκανε, σημερινό. Ωραία, άμα είναι τώρα ανοίγουμε και αυτό, πώς θα πω από εδώ. Πάμε να πίσω. Θα ανοίγουμε, φεύγουμε. Και είναι ένα Dragon Command. Dragon Command. Βάζω εδώ. Για να ξέρετε σκέφτομαι να συνεργάσω Minecraft. Πείτε μου άμα σας θέλετε την ιδέα. Γιατί πλέον τα σχόλια είναι ανοιχτά για όλους. Για να μην διαγράφω τα μηνύματα, τα σχόλια, πρέπει να ανέχετε subscribe. Για να εμφανιστεί το σχόλιο. Και μας έτυχε ένας Ματέο που κάνει τόσο. Εντάξει, έχω και καλύτερα, γιατί το κρατάω για κάποια που με κάνει friend. Αν έχει subscriber. Άμα είναι subscriber. Αυτό το βρίσκω. Να κρατάτε combination. Ωραία. Και παιδιά, μην σας τα δώσω. Θα τα κάνω μέχρι μπίλιο να βγάζει. Ξέρετε. Ή να σας αφήσω μόνοι σας να το κάνετε. Εγώ θα σας το δώσω. Παιδιά! Το κανένα μπίλιο θα βγάζει. Όχι, το εντένω. Παιδιά, αυτό το αγαπώ, να ξέρετε. Θα γίνει ο φίλος μου, να το θυμίσετε. Φίλος. Δεν το έτσι. Θα πάω και όλη την ευθύνη. Ωραία παιδιά, αυτό θα το βάλω στο τέστο. Αυτό είναι. Θα βάλω και σε λίγο. Και αυτό και βέβαια και αυτό θα το κάνω. Ωραία παιδιά, ανοίγουμε αυτό. Οπότε θέλω να μου πείτε ποιο blend θα θέλατε από τις επιλογές που θα σας δώσω. Τι εγώ θα σας το δώσω. Αν έχετε πιστά subscribe. Παιδιά, θα είναι παιδιά στην επόμενα σύγκριση. Θα πάμε από τώρα στο κοινωνική δίπλα, θα βάλουμε αυτό και αυτό και φέρνουμε. Πάμε τώρα, θα δώσουμε αυτό εδώ και γίνει μία καλούτσικα μπίλια. Μετά αυτό και αυτό. Δύο Ματέο και ένα καινούργιο σαμίτο. Όχι, ήταν βίντεο. Δεν πλάνει. Παιδιά, δεν είναι καλό. Αυτά παιδιά που έχουν βάλει πιο πολύ από μένα. Δεν είναι τα χρειάζεται στο σχολείο. Απλά θα δούμε και άμα δεν το θέλω.
Teraz najszło telewizja pali, ale chyba to nie idzie. Παιδιά, δείτε και μια γνωστή μου και δεν γίνεται να με τις λέξεις αυτήν κάτω. Παιδιά, βγάζει σκηνή μου στο χέρι και παραπάνω μου στο χέρι. Όχι, βγάζω εγώ το χέρι. Παιδιά, πάλι με δίνει. Βγάζω. Όχι, εγώ στο βγάζω. Παιδιά, γιατί συνέχεια να με δείχνει. Παιδιά, πάμε εδώ. Για βελτία. Παιδιά, το βλέπω το αυτό. Δεν το βλέπω αυτό το άλλο. Το βλέπω, θα το κάνω όπως θα έκανε ο καθένας. Άρα με. Θα δούμε μία αυτό. Ένα αυτό. Και τόσο. Καλά παιδιά, είναι λογικό να προσθένω. Το έγιναν για λίγο πιο δύσκολα το γλύο δηλαδή. Λόγω ιδέα. Όσο απλώς πηγαίνει και ψάχνω παιδιά, δεν μπορούσα να το έχεις τόσο λίγο και να μην μπορούσα να μπω στο σπίτι. Ή να μην μπορούσα να το έχω στο νόημα του χάρη. Εγώ δεν μπορούσα να κατέβω, το είδαμε. Και εδώ... Εδώ θα μου κάνει πολύ ωραία να το κάνω. Παιδιά, λίγα αυτή τη βλακία. Δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Παιδιά, τώρα μου γίνεται λίγο πιο εύκολο, γιατί είναι πιο μεγάλο. Και να το κατεβάσω στο βίντεο. Θα ήθελα να συνεχίσω όπως θα πάρει έτσι. Παιδιά, αυτό λέγεται GFON. Παιδιά, είσαι σοβαρός. Μπορούσε να μου δώσει και άπλα φαν. Και μου έδωσε Ματέο. Τι Ματέο είσαι εδώ. Τώρα πελάσεις. Δεν ξέρω δεν θα βάζω αυτό εδώ. Παιδιά, έχω ακριβώς έτσι. Ωραία. Και θα δώσω και πέρα. Λοιπόν, ένα τέτοιο. Ανοίγουμε στα λίγα. Βλέπουμε το συνεχίσει. Τώρα αυτό και αυτό. Ωραία, τώρα. Ωραία, το λέω με τα πλέον. Εδώ αυτά μην το κάνω κανένα μήνα το λέω. Το πολύ είναι 5 μήνες το κάνω.
αυτό το α, είναι σημαντικό και αυτό θα μου δώσει... καλό είναι αυτό. Αλλά δεν θα το κρατήσω για να το δώσω κάποιον από εσάς. Αυτό θα το δώσω στη φίλη. Για αυτό είναι μια φίλη. Όχι από το ραντιό. Βοηθή. Αυτό πάρα πολύ αυτό. Το θέλεις. Δεν θέλεις. Όχι. Θα δούμε να έχουμε άλλα. Όχι. Παιδιά, γι' αυτό άμα θέλετε κάποιο από αυτά τα sketch συγγνώμη, κάντε με εγγραφή, στείλτε μου friends και θα λέμε. Βασικά πρώτα θα σας δείξω πως με λένε. Παιδιά, έτσι είναι το skin μου, γι' αυτό να ξέρετε έτσι θα με δείτε. Και το όνομά μου αυτό εδώ είναι. Αυτό εδώ. Απλώς στείλτε μου και θα σας κάνω άταμα άμα είστε άμα θέλετε γράψτε μου στα σχόλια και το δικό σας όνομα και τα λέμε.